Ο αντιπρόεδρος της Κομισιόν μας το είπε ξεκάθαρα. Μην περιμένετε να κάνετε συμψηφισμούς στις υποχρεώσεις σας σε σχέση με το θέμα που έχετε το προσφυγικό. Με αυτή την έννοια λοιπόν είναι απορίας άξιο πώς και γιατί την περασμένη Κυριακή ο κύριος Τσίπρας συμφώνησε για τις 50.000 που λέει ότι απέρριψε. Δηλαδή μας λέει ότι δεν δέχτηκε να στηθεί ένα χωριό με πρόσφυγες στην Ελλάδα και από την άλλη μεριά θα τους διασπείρει στα νησιά, σε σπίτια, στην Αττική και στη Βόρεια Ελλάδα. Θα βάλει δηλαδή 10.000 στην Αττική, 10.000 στη Βόρεια Ελλάδα, 10.000 στα νησιά και 20.000 λέει θα επιδοτηθούν τα ενοίκια τους για να πιάσουν διαμερίσματα. Το ερώτημα είναι μόνο αυτοί? Όχι βεβαίως, είναι πολύ περισσότεροι. Γιατί αυτοί είναι οι πρόσφυγες από τη Συρία. Δεν είναι οι παράτυποι μετανάστες οι οποίοι θα παρκάρουν στην Ελλάδα και μέσω Frontex που συμφωνήθηκε τελικά να ελέγχει όσους έχουν περάσει ή δεν έχουν περάσει από τα hot spots, θα τους σταματάει στα σύνορα τα ελληνοσκοπιανά και τα ελληνοαλβανικά και τα ελληνοβουλγαρικά. Με αυτή την έννοια λοιπόν δεν θα είναι μόνο 50.000 αλλά πολύ περισσότεροι. Ενώ παράλληλα υπάρχει και ένα θέμα που αφορά ότι αν θα επιτρέπουν ή όχι οι χώρες τη διέλευση. Απετράπει να είναι στην ευχέρειά τους να επιτρέπουν να μην επιτρέπουν, αλλά συμφωνήθηκε να συμφωνούν οι δύο πλευρές, δηλαδή Ελλάδα-Σκόπια, Ελλάδα-Αλβανία, να λένε πώς θα περάσουν. Με αυτή την έννοια θα μπορούσε μια χώρα, τα Σκόπια για παράδειγμα, να λένε ότι σήμερα θέλουμε 500, ενώ στα σύνορα στην Ιδωμένη βρίσκονται 2.000 ή 5.000. Έτσι λοιπόν, όπως όλα δείχνουν, η Ελλάδα θα γίνει ένα μεγάλο πάρκινγκ ανθρώπινων ψυχών που θα προέρχονται από την Τουρκία. Και βεβαίως ο κύριος Τσίπρας από την Άνοιξη είχε την εικόνα, από τον περασμένο Μάρτιο, ότι επίκειται μια κανονική εισβολή εντός εισαγωγικών προσφύγων και παράτυπων μεταναστών στη διάρκεια των επόμενων μηνών. Και ουδέν έπραξε. Και τότε οι προτάσεις να απευθυνθεί στη διεθνή κοινότητα, ΟΗΕ και Ευρωπαϊκή Ένωση, και να ζητήσει να παρέμβουν ούτως ώστε η ταυτοποίηση να γίνεται στην Τουρκία για να μην είναι βορρά όλοι αυτοί οι άνθρωποι των λαθρεμπόρων και να μην γίνεται το Αιγαίο μία θάλασσα πνιγμένων ανθρώπων, δεν το προχώρησε. Τώρα το ψελίζει στην κυρία Μέρκελ, η οποία κυρία Μέρκελ, αφού είδε ότι έχει εσωτερικές αντιδράσεις, κατάφερε να βγάλει πίσω την πρόταση στην αρχική Γιούγκερ για 160.000 που θα διοχετεύονταν αναλογικά σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και να περάσει το 100.000, από το οποίο 100.000 νούμερο, οι 50 είναι στην Ελλάδα και οι υπόλοιποι σε βαλκανικές χώρες. Λύνουν τα προβλήματα τα εσωτερικά τους και τα φορτώνουν στην Ελλάδα. Απ' την άλλη μεριά, η κυρία Μέρκελ ασκεί αυτή την εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί αυτή μιλάει με την Τουρκία και όχι τα θεσμικά όργανα που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Με αυτή την έννοια βάζει τα συμφέροντά της μπροστά και προσπαθεί να κάνει συμφωνίες με την Άγκυρα που θα εξυπηρετούν τη Γερμανία και όχι την Ελλάδα, που θέλει να σταματήσει αυτή η εισρωή μέσω των νησιών και να μπορέσουν έτσι οι άνθρωποι με ασφάλεια να ταυτοποιούνται στην Τουρκία και από εκεί να μπορούν να περάσουν σε όποια χώρα θέλουν και ενδιαφέρονται να πάνε. Με αυτή την έννοια λοιπόν οι εισρωές δεν θα σταματήσουν και στη διάχυρα του χειμώνα θα δούμε πολλούς νεκρούς στο Αιγαίο, ενώ παράλληλα η Ελλάδα θα έχει μπροστά της να συνδράμει σε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν κατακλείσει αυτή τη στιγμή το πεδίο του Άρεως και άλλες περιοχές της Αθήνας, έχουν γεμίσει τα μικρά κέντρα που φτιάχτηκαν και παράλληλα θα υπάρξει ένα θέμα, γιατί μας δώσαν λέει 5.900.000, τι να πρωτοχρησιμοποιήσει από αυτά τα χρήματα κανείς. Όταν οι εισρωές είναι τεράστιες, οι εκροές θα μειώνονται σιγά σιγά και από την άλλη μεριά
θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να έχουν μια σύντηση, πρέπει να έχουν μια ιατροφαρμακευτική περίθαλψη και όλα αυτά θα βαρύνουν μια χώρα που έχει 1,5 εκατομμύριο ανέργους, μια χώρα που έχει κρίση στο ασφαλιστικό και σε όλα τα θέματα που αφορούν την υγεία, την ασφάλιση και τη συνταξιοδότηση και έχει μια χώρα αυτή τη στιγμή εσωτερικά πολλά προβλήματα. Κάποιοι είπαν ότι θα τους βάλει να μαζεύουμε τις ελιές μας που δεν έχουμε ανθρώπους. Όμως ούτε αυτό είναι δυνατόν, γιατί οι περισσότεροι προερχόμενοι από τη Συρία είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν σπουδές, είχαν επάγγελμα στη χώρα που διέμεναν μέχρι προχθές και από την άλλη μεριά είναι άνθρωποι που δεν είναι της χειρονακτικής, να το πω έτσι, εργασίας. Πώς αυτοί οι άνθρωποι θα απορροφηθούν στην Ελλάδα, πώς θα αποκτήσουν μια απασχόληση, πώς η Ελλάδα θα διαχειριστεί αυτό το μείζον προσφυγικό πια πρόβλημα. Ουδής γνωρίζει. Αυτό που γνωρίζουμε όμως είναι ότι η κυβέρνηση δεν μπόρεσε να προλάβει, δεν μπόρεσε να δει μπροστά, δεν μπόρεσε να σταματήσει μερικά θέματα εν τη γενέση τους και τα άφησε να εξελιχθούν σε μια δραματική για τη χώρα μας εξέλιξη. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Τις τελευταίες μέρες στον τύπο, στην τηλεόραση, στα ραδιόφωνα, πολλής λόγος γίνεται για την ανάπτυξη και δεν είναι λίγοι οι σχολιαστές της ελληνικής πραγματικότητας που αναρωτιούνται εάν η κυβέρνηση θέλει όντως η χώρα να μπει σε φάση ανάπτυξης ή επιθυμεί κάτι άλλο. Το θέμα είναι πολύ σοβαρό και η προσωπική μου εκτίμηση είναι ότι η κυβέρνηση δεν θέλει ανάπτυξη. Και δεν θέλει ανάπτυξη διότι αυτή η διαδικασία, η αναπτυξιακή δηλαδή διαδικασία, προϋποθέτει απελευθέρωση της οικονομίας, προϋποθέτει την απαλλαγή της από τα γραφειοκρατικά δεσμά, προϋποθέτει την ύπαρξη ενός άλλου κράτους, ενός κράτους αποτελεσματικού και λιγότερο βεβαίως διεφθαρμένου. Όλα αυτά όμως θίγουν το πολιτικό πελατειακό σύστημα και θίγουν βέβαια και ορισμένες αρχές πολλών μελών της κυβερνήσεως, τα οποία δεν επιθυμούν να κυβερνήσουν, αλλά επιθυμούν να καταλάβουν και να εδραιώσουν την εξουσία τους. Επιθυμούν δηλαδή να δημιουργήσουν ένα νέο καθεστώς που θα τους εξασφαλίσει μακροημέρευση και ενδεχομένως και τα πλεονεκτήματα αυτής της μακροημέρευσης. Υπό αυτή λοιπόν την έννοια έχω την αίσθηση ότι στο εσωτερικό της κυβέρνησης, ακόμα και σήμερα και παρά την πρώτη διάσπαση του ΣΥΡΙΖΑ, υπάρχει μία διαπάλη, υπάρχει μία αντιπαράθεση ομάδων, ιδεολογιών, συμπεριφορών και την οποία τη βλέπουμε κάθε μέρα. Διότι όταν ένας υπουργός βγαίνει και αρχίζει και μιλάει για το ΦΠΑ το 23% και λέει ότι αυτά είναι κουραφέξαλα και ένας άλλο μέλος της κυβερνήσεως μας λέει ότι αυτοί οι οποίοι πάνε σε ιδιωτικά σχολεία δεν ψηφίζουν το ΣΥΡΙΖΑ, ένα άλλο μέλος πάλι μας λέει ότι αυτοί οι οποίοι πληρώνουν έμφυα δεν είναι ψηφοφόροι του ΣΥΡΙΖΑ. Ενδεχομένως ο κύριος αυτός δεν γνωρίζει ποια είναι η δημογραφική αλλά και η αστική προέλευση αυτών των ψηφοφόρων του, διότι όταν βλέπει κανένας το ΣΥΡΙΖΑ να έχει πάρει 16 και 17% στο Ψυχικό, στο Χαλάνδρι, 30% στο Μαρούσι και δεν ξέρω εγώ πόσα υψηλά ποσοστά στα νότια προάστια, βεβαίως
ή αυτοί που το ψήφισαν είναι και κάτοχοι ακινήτων. Κλείνοντας λοιπόν, θέλω να υπογραμμίσω ότι μην περιμένουμε ανάπτυξη ούτε για το 2016, διότι όσο η κυβέρνηση θα βρίσκεται σε αντιπαράθεση με τον ίδιο της τον εαυτό, οι αναπτυξιακές διαδικασίες θα απομακρύνονται, και αυτό το είδαμε πλέον με πολύ θεαματικό τρόπο στην πρόσφατη επίσκεψη του Γάλλου Προέδρου Ολάντ. Μας είχαν ανακοινώσει ότι ο Γάλλος Πρόεδρος θα έρθει στην Ελλάδα με 70 επιχειρηματίες, οι οποίοι θα συζητήσουν επενδυτικά σχέδια και θα καταρτήσουν διάφορες προοπτικές με Έλληνες συναδέλφους τους. Εξάλλου, μια ομάδα Ελλήνων επιχειρηματιών υπό τον πρόεδρο του Συνδέσμου Ελληνικών Βιομηχανιών είχαν πάει στο Παρίσι και είχαν συνομιλήσει και μεγάλους επιχειρηματίες. Τίποτα από όλα αυτά δεν έγινε. Ο κύριος Ολάντ ήρθε στην Ελλάδα με 4 μόνους επιχειρηματίες, οι οποίοι εκπροσωπούσαν και κρατικά συμφέροντα τα οποία είναι ήδη παρόντα στην Ελλάδα, και εκείνο που ζήτησαν είναι τι θα μπορούσαν να αγοράσουν στη διάρκεια των ιδιωτικοποίησεων, αν ποτέ γίνουν οι ιδιωτικοποίησεις στην Ελλάδα. Κατά τα άλλα, στις ομιλίες τους, τόσο ο πρόεδρος Ολάντ όσο και ο Αλέξης Τσίπρας, ο Έλληνας πρωθυπουργός, ούτε καν αναφέρθηκαν στην λέξη ανάπτυξη, παρά μόνο έγινε συζήτηση για το χρέος και για μερική διαγραφή του χρέους, όπου και αυτή είναι προβληματική, διότι εάν οι χώρες μέλη της Ευρωζώνης δεν συμφωνήσουν σε κάτι τέτοιο, δεν πρόκειται ποτέ να γίνει πράξη. Κατά συνέπεια, ας περιμένουμε και το 2016 να είναι μια χρονιά υφέσεως, που σημαίνει ότι υπό το σημερινό πιεστικό φορολογικό καθεστώς τα μαντάτα κάθε άλλο παρά καλά είναι.